Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σήμερα έχουμε κοντά μας μια γυναίκα πολιτικό, μια γλυκιά πολιτικό που δεν έχει προκαλέσει αντιδράσεις ούτε από τα κόμματα που είναι πέραν της δικής της παράταξης, χαμηλών τόνων όμως με οξύ πολιτικό λόγο. Πάμε να τη γνωρίσουμε. Κοντά μας είναι η κυρία Μαριλίζα Ξενογιαννακοπούλου. Καλώς ήλθατε και θα σπάσω το ταμπού του πληθυντικού, θα πάρω τον τίτλο και σε πρώτο ενικό. Καλώς ήρθες, Μαριλίζα. Καλώς σε πήρε καφέ. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, σε πετυχαίνουμε σε μια περίοδο μεγάλου τρεξίματος, προεκλογική, από τον ένα προεκλογικό αγώνα στον άλλον, από το ένα σπίτι στο άλλο. Φαντάζομαι η κόπος είναι αρκετά μεγάλη και είναι μια ζωή αυτή των πολιτικών, την οποία εμείς που είμαστε απ' έξω δεν την καταλαβαίνουμε εύκολα. Γι' αυτό και σήμερα θέλω να σε γνωρίσουμε σαφέστατα μέσα από το ρόλο σου της πολιτικού και σαν άνθρωπο. Θέλουμε να δούμε ποια είσαι. Πιάνοντας λοιπόν την ευκαιρία των εκλογών, θα ήθελα να μου πεις καταρχήν, αντέχεις όλο αυτό το τρέξιμο? Η αλήθεια είναι ότι είναι μια πάρα πολύ περίεργη προεκλογική περίοδος. Πρώτα απ' όλα είναι πάρα πολύ σύντομη, γιατί είναι σε 3 εβδομάδες στην πραγματικότητα και ότι η μία εβδομάδα ήταν το Πάσχα. Είναι μια περίοδος που ο κόσμος έχει πάρα πολλά προβλήματα. Συνεπώς βλέπουμε ότι έχει και μια δυσκολία του να έρθει στις συγκεντρώσεις, έχει μια προθυμία, ενώ ταυτόχρονα βγάζει και μια δικαιολογημένη οργή γύρω από τα πράγματα. Άρα λοιπόν η προεκλογική περίοδος αυτή χρειάζεται πάρα πολύ επαφή, πάρα πολύ συζήτηση με τον κόσμο και έχει και κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, ενώ τις προηγούμενες φορές κάναμε κυρίως ανοιχτές μεγάλες συγκεντρώσεις, και πρέπει να σου πω ότι εγώ που είμαι στη Β' Αθήνας, είναι μια πολύ μεγάλη περιφέρεια με 48 δήμους, αυτή τη φορά ο κόσμος έρχεται πιο πολύ. Αν πάμε σε συγκεντρώσεις σε σπίτια, σε καφενεία, θέλει δηλαδή και μία πιο άμεση προσωπική επαφή. Να μην είναι δηλαδή ο πολιτικός πάνω στον μπαλκόνι για μια γενική ομιλία, ναι. Να είναι δίπλα, να μπορεί να του πιάσει το χέρι και να. Παράπονα ακούτε τώρα αυτή τη στιγμή. Πάρα πολλά παράπονα, πάρα πολλές ερωτήσεις. Και κυρίως νομίζω το βασικό είναι ότι θέλει να μάθει για την επόμενη μέρα. Και ακριβώς θέλει συζήτηση. Δεν θέλει να είσαι εσύ στο μπαλκόνι και αυτός από κάτω ως ψηφοφόρος να χειροκροτεί. Νομίζω ότι αυτό έχει τελειώσει. Έχεις έλθει σε καμία από αυτές τις συγκεντρώσεις σε δύσκολη θέση τώρα? Δηλαδή, έχει έρθει κάποιος να σου ζητήσει δουλειά όπως έκαναν παλιά ή να σου κάνει ευθεία επίθεση για το ότι ζούμε αυτά που ζούμε σήμερα? Ο κόσμος είναι πάρα πολύ όριμος. Δηλαδή, πια ξέρει ότι δεν υπάρχουν αυτές οι δυνατότητες, αφού βλέπει το δημόσιο τα προβλήματα, δεν γίνονται προσλήψεις. Έρχεται περισσότερο για να σου πει την κριτική του και επίσης να ζητήσει για το μέλλον σαφείς δεσμεύσεις. Δηλαδή, τα μεγάλα λόγια δεν πιάνουν πια. Και μάλλον, αν τα πεις, είναι και καχύποπτη. Δεν θα σε αντιμετωπίσει κανένα σοβαρά, πιστεύω, ότι άμα τα πεις πια. Ακριβώς. Να δούμε λοιπόν πώς έφτασες ως εδώ, σε αυτή την επαφή με τον κόσμο, στο να είσαι μια πολιτικός που έφτασες να γίνεις υπουργός, που έχεις περάσει από πολλές θέσεις. Νομίζω ότι ήταν κάπως εκ των όνου κάνευ να ασχοληθείς με την πολιτική, διότι είσαι από νωρίς μέσα στα κοινά, από νεαρή κοπέλα. Να δούμε λίγο πώς ξεκίνησε. Γεννήθηκες εδώ στην Αθήνα? Ναι, γεννήθηκα στην Αθήνα. Η καταγωγή μου είναι από τη μεριά της μητέρας μου, από την Κεφαλονιά, που την αγαπάω πάρα πολύ και από παιδί πηγαίνω κάθε καλοκαίρι. Και από την πλευρά του πατέρα μου από τη Μεσσηνία. Αλλά στην Αθήνα μεγάλωσα, πήγα σχολείο. Βέβαια, πρέπει να σου πω, Φαίη, ότι η ενασχόληση με την πολιτική στα δικά μου χρόνια τα νεανικά, δηλαδή τέλη της δεκαετίας του 70, αρχές του 80, δεν είχε καμία έννοια με την επαγγελματική ανασχόληση. Ήταν περισσότερο μια στράτευση ιδεών εκείνη την περίοδο. Να σκεφτούμε λίγο το κλίμα της μεταπολίτευσης, την ορμή που υπήρχε τότε στα νέα παιδιά να αλλάξουμε τον κόσμο. Ήταν η ανάγκη σας, νομίζω, με αυτόν τον τρόπο να δώσετε παρόν στην αλλαγή, δεν χρησιμοποιώ την αλλαγή του Πασόκ, στην αλλαγή την ευρύτερη. Την κοινωνική αλλαγή που πιστεύαμε βαθιά, τη δημοκρατική αλλαγή. Βέβαια, εγώ πίστεψα πολύ και στο όραμα που ο Ανδρέας Παπανδρέου εκείνη την περίοδο είχε δώσει. Ήταν η φάση που γινόταν η μεγάλη διεκδίκηση της εξουσίας του 1981. Μιας και έφερες και το όνομά του, θα ήθελα να μου πεις πώς γνωρίστηκες μαζί του. Γνωρίστηκα αργότερα βέβαια, γιατί ήμουν πολύ νέα τότε. Αλλά την περίοδο της δύσκολης αντιπολίτευσης του 89-92, εγώ εργαζόμουν ήδη ως επιστημονική σύμβουλος στην Ευρωομάδα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο των Σοσιαλιστών με τους Έλληνες Ευρωβουλευτές και έτσι είχα τη χαρά να τον γνωρίσω. Βέβαια για μένα ήταν πολύ μεγάλη εμπειρία τότε. Ήμουν νέα κοπέλα και ο Ανδρέας Παπανδρέου ήταν και ένας μύθος. Όταν τον γνώρισες, τον έβλεπες σαν κάτι που ήταν άπιαστο? Είχα δέος. Νομίζω όλη η δική μου γενιά είχε δέος. Και ήταν και άλλη σχέση με τους πολιτικούς ηγέτες τότε. Ήταν πολύ πιο ψηλά. Ήταν σε κάποιο βάθρο. Ναι, ήταν και οι προσωπικότητές τους.
Βέβαια, πρέπει να σου πω ότι μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, ενώ ήταν ήδη αρκετά μεγάλος και ταλαιπωρημένος από την υγεία του και σε δύσκολη φάση ο ίδιος του ειδικού δικαστηρίου. Αυτό που με εντυπωσίασε ήταν η αρχοντιά και η ευγένεια. Ήταν ένας εξαιρετικά ευγενής άνθρωπος. Πάμε πιο πίσω πάλι σε σένα. Ήσουν καλή μαθήτρια? Ήμουνα... Σε πάω αρκετά πίσω. Ναι, θα έλεγα ότι ήμουν καλή μαθήτρια, αλλά χωρίς να είμαι αφοσιωμένη όλη μέρα στο διάβασμα. Είχα πάντα πάρα πολλά άλλα ενδιαφέροντα. Όπως? Επειδή ήμουν μοναχοπέδι, ήταν και λίγο για μένα υποκατάστατο το ότι δεν είχα αδέρφια, να έχω πολλούς φίλους. Η μητέρα μου σε αυτό ήθελε παρέες, η κεφαλονιά βοηθούσε, ιδιαίτερα τα καλοκαίρια. Πηγαίνετε τα καλοκαίρια. Τα καλοκαίρια, το Πάσχα. Πιστεύω ότι ήταν καλά παιδικά χρόνια. Πες μου, σε πάω από το ένα στο άλλο τώρα. Πες μου ποια εικόνα, και χρησιμοποιώ την Κεφαλονιά διότι λόγω της καταγωγής του συζύγου μου πηγαίνουμε κι εμείς κάθε καλοκαίρι και έχει γίνει και δικό μου αγαπημένο νησί. Ποια εκ των πραγμάτων. Πες μου ποια εικόνα σου φέρνει στο μυαλό πια η Κεφαλονιά. Δηλαδή παιδικά μπάνια, παρέα με τα ξαδέλφια. Τι είναι αυτό που σου έχει μείνει πιο πολύ? Σίγουρα η θάλασσα, που νομίζω ότι αυτό χαρακτηρίζει την Κεφαλονιά, όχι απλώς γιατί είναι νησί, αλλά γιατί πάρα πολύ ωραίες παραλίες και πολύ ωραία φύση. Πού στην Κεφαλονιά πηγαίνατε? Το σπίτι μας είναι στη Λιβαθό. Και θα σου πω κάτι που το αισθάνομαι, επειδή τότε δεν υπήρχε αεροπλάνο βέβαια, όταν ήμουν μικρή, πηγαίναμε με το πλοίο. Και ήταν πολύ μεγάλο ταξίδι, κρατούσε 10 ώρες να πάμε στην Πάτρα. 10 ώρες από την Πάτρα. Από την Πάτρα, οι δρόμοι τότε δεν ήταν καλοί. Και το βαπόρι έκανε 4 ώρες. Την ώρα λοιπόν που πλησίαζε το βαπόρι στο λιμάνι της Σάμης και βγαίναν τα βουνά της Κεφαλονιάς, που τα έχεις δει και ξέρεις, αυτό το συναίσθημα που πιάνει την ψυχή σου, που πλησιάζεις. Και νομίζω ότι με όποιον Κεφαλονίτη μιλήσεις, θα σου πει για αυτή την νοσταλγία. Άρα λοιπόν θυμάσαι παιδικές εικόνες από την Κεφαλονιά. Και εδώ στην Αθήνα, φιλίες έχεις κρατήσει από τα παιδικά σου χρόνια? Και φιλίες. θα σου πω κάτι που έχει και ενδιαφέρον. Χθες είχα μία εκδήλωση στο Μαρούσι. Πάλι φίλοι οργανώσανε σε μια καφετέρια και συγκινήθηκα πάρα πολύ, γιατί ήρθαν 6-7 συμμαθήτριές μου. Χωρίς να το ξέρεις. Ξέραν ότι θα μιλήσεις, ακριβώς. δηλαδή, και ήρθαν να σε ακούσουν. Ναι. Είχατε να συναντηθείτε πολλά χρόνια? Με κάποιες είχα να συναντηθώ και πολλά χρόνια. Τις γνώρισες? Βέβαια τις γνώρισα και χάρηκα πάρα πολύ. Και η αλήθεια είναι ότι όσο περνάνε τα χρόνια, κανείς ξαναβρίσκει πάλι παιδικούς, νεανικούς φίλους. Ναι. Και αυτό που νομίζω όλοι αισθανόμαστε είναι ότι με αυτούς τους ανθρώπους, όταν τους συναντήσεις τους παιδικούς φίλους, μπορεί να έχεις και 30 χρόνια να τους δεις, πιάνεις αμέσως το νήμα. Ναι, γιατί σε δένει το κοινό παρελθόν ακριβώς, τα της βιώματα. αθωότητας. Ναι, είναι κάποια κοινά βιώματα, είναι λίγο αδερφικές σχέσεις. Πώς με τον αδερφό ή με τον ξάδελφο θα βρεθείς και αμέσως πιάνεις επαφή. Νομίζω ότι αυτό χαρακτηρίζει και αυτές τις φιλίες. Κάπου διάβασα, δεν το ήξερα, ότι ήσασταν σχεδόν συμμαθήτρες και με τη Φόφη, τη γεννηματά, που βρεθήκατε στο ίδιο Υπουργείο. Ναι, με τη Φόφη έχουμε και βαθιά φιλία. Είμαι 1 χρόνο μεγαλύτερη της, αλλά ήμασταν μαζί την ίδια περίοδο στην Νεολαία Πασόκ, γιατί ήταν και εκείνη στο πολιτικό της νομικής, εγώ στο νομικό. Άρα ακολουθείτε κάπως παράλληλες πορείες. Ναι, και έχουμε και πολύ στενή προσωπική σχέση. Και όταν βρεθήκατε στο Υπουργείο, παράξενο, δεν ήταν? Ναι, και παρά που λένε πολλές φορές ότι οι γυναίκες έχουν προβλήματα συνεργασίας, πρέπει να πω ότι με τη Φόφη είχαμε εξαιρετική συνεργασία και πολιτική συναντήληψη. Κάτι άλλο που διάβαζα για σένα είναι ότι κυκλοφορείς συνέχεια με ένα βιβλίο στην τσέπη. Είναι αλήθεια? Αυτό ήταν κυρίως στην περίοδο που ήμουν Ευρωβουλευτής, αλλά και τώρα ως Υπουργός Εξωτερικών, επειδή είχα πάρα πολλές ώρες στο αεροπλάνο. Και έτσι πάντα είχα ένα βιβλίο, γιατί κάπου εκεί μπορείς, χαλαρώνεις, διαβάζεις. Τι διαβάζεις? Τα πάντα. Τα πάντα, αλλά... Δηλαδή, αγαπημένοι σου συγγραφείς ή θέματα? Δηλαδή, αμιγώς πολιτικά θέματα, όχι. λογοτεχνία, ποίηση? Λογοτεχνία, ποίηση, αστυνομικά, μου αρέσουν πολύ. Θα μας πεις κάποιους αγαπημένους σου, κάποιους αγαπημένους τίτλους? Βέβαια. Μπορώ να σου πω από την Αγκάθα Κρίστη που τα έχω διαβάσει όλα, μέχρι βέβαια άλλα βιβλία που έχουν και πιο πολιτικό περιεχόμενο, όπως του Κέσλερ ή του Σεμπρούν, ελληνική λογοτεχνία. Βιβλιοφάγος γενικά. Βιβλίο να είναι. Χαίρομαι, γιατί μου αρέσουν και εμένα πάρα πολύ τα βιβλία. Εκτός από τα βιβλία, με τι άλλο καταπιάνεσαι? Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο πια. Και έτσι δεν έχω και πάρα πολλές δυνατότητες. Λίγο χρόνο όταν μπορώ να ξεκλέψω με φίλους, σε ένα ταβερνάκι, σε σπίτι, λίγο κρασάκι, συζήτηση, κινηματογράφο. Και αυτό που μου αρέσει επίσης πάρα πολύ όταν είμαι κυρίως στην Κεφαλονιά, στην Αθήνα είναι λίγο πιο δύσκολο με τις υποχρεώσεις, είναι περπάτημα και κολύμπι.
Θα μπορούσες να φανταστείς τη ζωή σου έξω από την πολιτική? Ναι, θα μπορούσα, παρότι βέβαια μετά από τόσα χρόνια το έφερε έτσι η ζωή, να είναι σχεδόν βιωματική πια η σχέση με την πολιτική. Δηλαδή, δεν επέλεξα, το είπα και πριν, το ένα πράγμα έφερε το άλλο. Η μία επιλογή φέρνει την άλλη. Δεν το πίστευα ποτέ όταν ξεκίνησα ότι θα γίνω βουλευτής ή μετά υπουργός, αλλά τελικά είναι κάτι που το κάνεις επειδή σε ευχαριστεί και το αισθάνεσαι, παρότι έχει γίνει σκληρή η πολιτική. Δηλαδή, τα τελευταία 3 χρόνια δεν ήταν εύκολο να είσαι υπουργός. Ήταν πολύ σκληρό και στην επαφή με τον κόσμο και με τις αποφάσεις που χρειαζόταν να παίρνουμε. Έχεις πληγωθεί μέσα από την πολιτική? Νομίζω ότι όλοι μας πληγωνόμαστε μέσα από την πολιτική. Πληγώνεσαι είτε γιατί αναγκάζεσαι πολλές φορές να βιώσεις συμβιβασμούς, γιατί είναι άλλο πράγμα η θεωρία και άλλο η πράξη, όπως επίσης και με τις ανθρώπινες σχέσεις. Αλλά αυτό νομίζω ότι αφορά κάθε δραστηριότητα, δηλαδή φαντάζομαι και η δημοσιογραφία έχει κάτι αντίστοιχο. Απλώς στην πολιτική, επειδή είναι χώρος ιδεών, η διάψευση καμιά φορά είναι πολύ πιο τραυματική. Σε βλέπω τόσο χαμηλών τόνων και στην πολιτική σου πορεία που σε παρακολουθώ όλα αυτά τα χρόνια. Σε βλέπω πάντα ήπια. Βεβαίως με φάσεις όταν έπρεπε να πεις τα πράγματα ξεκάθαρα να το κάνεις. Είδαμε και προσφάτως που παραιτήθηκες και μου έκανε εμένα σαν μια οργή που έφτασε πια ως το λαιμό σου και δεν την άντεχες. Και έχω την απορία. Θυμώνεις ποτέ, βγάζεις ποτέ οργή, είσαι πάντα έτσι τόσο γλυκιά και ήπια? Η αλήθεια είναι ότι δεν θυμώνω πολύ. Δηλαδή και στην προσωπική μου ζωή είμαι έτσι. Όμως έχω πολύ ισχυρές απόψεις. Είναι λάθος καμιά φορά να νομίζουμε ότι κάποιος επειδή φωνάζει είναι και πιο σταθερός στις απόψεις του. Μπορώ να σου πω ότι είναι και το αντίθετο. Ναι, συμφωνώ μαζί. Δεν μου αρέσει ο πολιτικαντισμός και ιδιαίτερα σε αυτή την περίοδο έχω την αίσθηση ότι ο κόσμος έχει βαρεθεί και λίγο αυτό το κατά συνθήκη οργή που μετά όμως τελικά δεν αποτυπώνεται. Έχω απόψεις ισχυρές, πάντα τις υποστηρίζω. Όταν αισθάνθηκα ότι είχα διαφοροποιήσει, παραιτήθηκα από την κυβέρνηση, κυρίως για το θέμα των εργασιακών και των συλλογικών διαπραγματεύσεων, γιατί πιστεύω βαθιά ότι για να βγούμε από την κρίση, σαφώς πρέπει να έχουμε ευρωπαϊκή πορεία. Έχω παλέψει εξάλλου 20 χρόνια από τη ζωή μου στην Ευρώπη, αλλά αυτή η πορεία πρέπει να είναι με ένα βιώσιμο πρόγραμμα πολιτικό και οικονομικό, που κυρίως να την παντρεύει στη στρατηγική της χώρας με τις ανάγκες του ελληνικού λαού. Και πιστεύω ότι αυτό είναι και το στίχημα για την επομένη των εκλογών. Έχεις ζήσει αρκετά χρόνια στο εξωτερικό και στις Βρυξέλλες, ήσουν μεγάλο διάστημα. Έχεις ζήσει ευρωπαϊκά, δηλαδή, να το πω έτσι. Τώρα, αυτή η Ελλάδα που ζεις, σ' αρέσει? Γύρισα πολύ συνειδητά στην Ελλάδα. Το 2000 παραιτήθηκα από τη θέση μου, όπου ήταν μια θέση που είχα και καριέρα με αξιώσεις στα ευρωπαϊκά όργανα, γιατί ήθελα να γυρίσω στην Ελλάδα. Μου λείπαν πάρα πολλά πράγματα από το ελληνικό φως, που καμιά φορά για εμάς που ζούμε εδώ το ξεχνάμε. Τι σημαίνει να ζεις σε γκρίζα ατμόσφαιρα. Οι άνθρωποι, η οικογένειά μου, είχα χάσει και τον πατέρα μου τότε και είχα και ένα λόγο προσωπικό να γυρίσω για τη μητέρα μου, αλλά και γιατί πραγματικά αγαπάω να μένω στην Ελλάδα. Το ότι υπάρχουν προβλήματα υπάρχουν πολλά και μας πληγώνουν. Πρέπει όμως να πω, γιατί καμιά φορά υποτιμούμε τους εαυτούς μας, ότι και έξω έχουν πάρα πολλά προβλήματα, άλλου τύπου. Δηλαδή, μπορεί η ζωή στις Βρυξέλλες να είναι πιο πολύ οργανωμένη θεσμικά και κοινωνικά, άρα να λύνει καθημερινά προβλήματα πιο εύκολα, αλλά υπάρχουν προβλήματα και εκεί, πολύ σοβαρά. Αυτό που μου έκανε κακή εντύπωση στις Βρυξέλλες είναι ότι δεν καταλάβαινες πότε είναι μέρα, πότε είναι μεσημέρι, πότε είναι απόγευμα. Υπήρχε μια ευθεία γραμμή χρώματος, γκρίζου χρώματος, που ψυχικά μου έφερνε στενοχώρια. Δηλαδή, δεν ξέρω αν θα το άντεχα να μείνω σε βάθος χρόνου. Νομίζω ότι αν δεν ζήσει κανείς στις βόρειες χώρες, δεν μπορεί να καταλάβει τι σημαίνει το φως και ο ήλιος. Καμιά φορά βλέπουμε τους ξένους τουρίστες στα νησιά που κάθονται με τις ώρες στον ήλιο και γελάμε. Αλλά αισθανόμουν ακριβώς το ίδιο. Ερχόμουν πίσω και ήθελα να κάθομαι, να πίνω καφέ και να είμαι στον ήλιο, γιατί ακριβώς το έχεις ανάγκη αυτό το πράγμα. Ένιωθες ποτέ να σε πιάνει κατάθλιψη από αυτό το πνιγυρό περιβάλλον, ή ήταν όλα τόσο γρήγορα, έτρεχαν τόσο γρήγορα, ή η πολιτική ενασχόληση ήταν τόσο δυνατή που δεν υπήρχε περιθώριο για τίποτα άλλο? Αυτό σε κρατάει. Δηλαδή, αν έμεινα τόσα χρόνια εκεί, γιατί συμπλήρωσα 14 χρόνια τότε στις Βρυξέλλες, ήταν ότι ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η δουλειά. Και κακά τα ψέματα, νομίζω όποιος ασχολείται με την πολιτική πρέπει να περνάει ένα διάστημα από τις Βρυξέλλες. Είχα την τύχη να γυρίσω και ως Ευρωβουλευτής στη συνέχεια, γιατί πρώτα απ' όλα είναι το γενικότερο πλαίσιο μέσα στο οποίο ζούμε,
άρα πρέπει να ξέρεις τις διαδικασίες, τους συσχετισμούς, να μπορεί να διαπραγματεύεσαι, αλλά και ανοίγει και το μυαλό σου. Βλέπεις δηλαδή ευρύτερα. Και θα σου πω μια εμπειρία που δείχνει πόσο κοινά προβλήματα έχουν οι λαοί. Είχα πάει στη Φιλανδία πριν από 15 χρόνια, τότε που ήταν να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση και είχε δημοψήφισμα. Και είχα πάει τότε να στηρίξω την ένταξη. Δηλαδή υπήρχε η καμπάνια για το ναι. Γιατί οι Σκανδιναβοί πάντα είχαν και μία επιφύλαξη. Λοιπόν, είχα πάει σε ένα χωριό, στο Καφενείο, που ήταν στο βόρειο τμήμα της Φιλανδίας. Όλες οι ερωτήσεις ήταν ίδιες με τις ερωτήσεις που μου κάνουν σε οποιοδήποτε καφενείο της Ελλάδας. Ανεργία, τι θα γίνει, ποιο είναι το μέλλον μας, αν θα χάσουμε δικαιώματα. Απλώς άλλη γλώσσα και κάπου μακρύτερα από την Ελλάδα. Και θα σου πω και κάτι πάρα πολύ συγκινητικό. Αυτό ήταν ένα ψαροχώρι, το Ράχε, που είναι στα όρια του αρκτικού κύκλου. Άγωνη γραμμή, καθαρά. Αφού τελειώσαμε λοιπόν, ήρθε ο τοπικός δήμαρχος, ήταν ένα μικρό γεγονός. Αντίστοιχα, σαν να πας στην περιφέρεια την ελληνική. Και λέει, και τώρα θα σε πάμε στην πλατεία να δεις τον ήρωα του χωριού μας, που έχουμε τον Αδριάντα του. Λέω, πολύ ευχαρίστως. Πάμε λοιπόν. Και τη βλέπω, ήταν ένας πολεμιστής με το όπλο του. Φαινόταν να είναι του 19ου αιώνα. Λέω, ποιο είναι το κατόρθωμά του και είναι ο ήρωάς σας. Πολέμησε για την Ελληνική Επανάσταση. Και Ήτανε φιλέλληνας. Μάλιστα. Ο οποίος είχε πολεμήσει για την Ελληνική Επανάσταση. Η Ελλάδα μας κυνηγάει. Ναι, και που δείχνει και κάτι βαθύτερο. Ότι, και το λέω αυτό γιατί καμιά φορά μπερδεύουμε την Ευρώπη με τις κυβερνήσεις. Οι κυβερνήσεις είναι παροδικές και εκφράζουν συσχετισμούς δυνάμεων. Και δυστυχώς είχαμε ένα πολύ αντιδραστικό και αρνητικό σχετισμό δυνάμεων αυτά τα χρόνια στην Ευρώπη. Άτυχη σίγουρα. Οι λαοί είναι κάτι άλλο όμως. Και αυτό που τελικά είναι η Ευρώπη και είναι και η πορεία μας είναι ο πολιτισμός που η Ελλάδα έχει σηματοδοτήσει. Είναι η αλληλεγγύη, είναι η ελευθερία, η δημοκρατία. Και γι' αυτό το λέω αυτό το παράδειγμα, γιατί είναι συγκινητικό ότι σε ένα χωριό της Φιλανδίας. Βρήκες Ελλάδα. Βρήκα Ελλάδα και Ελληνική Επανάσταση ως παράδειγμα για την Ευρώπη που χτίζουμε. Νομίζω ότι όλα αυτά τα χρόνια έτσι μάθαμε, ότι μας αγαπάνε ως Έλληνες και μας αγαπάνε ως Ελλάδα για αυτή τη χαρά που είχαμε να έχουμε αυτόν τον Άγιο τόπο. Και τα τελευταία χρόνια μας πείραξε όλη αυτή η αρνητική κριτική που ήρθε κυρίως από τη Γερμανία, βέβαια, από τις κυβερνήσεις, όπως λες και εσύ, και λιγότερο από τους λαούς, οι οποίοι επηρεάζονται από πράγματα. Ακούγοντας όμως τόση ώρα, αυτό που μου κάνει ωραία εντύπωση είναι το τι εμπειρίες μπορεί να αποκομίσει ένας πολιτικός. Δηλαδή, ζει πράγματα που υπό άλλες συνθήκες δεν θα τα ζούσε. Θα ήθελα λοιπόν να μου πεις ποια είναι τα καλά που έχεις κρατήσει από την πολιτική. Ναι, σίγουρα είναι η επαφή με τον κόσμο, με την έννοια ότι οικοδομείς σχέσεις και φιλίες, καταλαβαίνεις πραγματικά ανάγκες και βέβαια η πολιτική, θα το πω αλλιώς, έχει πάρα πολλές στενοχώριες και στιγμές που νιώθεις άσχημα. Όταν προσπαθείς πάρα πολύ, μπορεί τα πράγματα να μην σου βγαίνουν όπως θέλεις. Έχει λίγες στιγμές χαράς, αλλά είναι μεγάλης χαράς. Δηλαδή, όταν πετύχεις 2-3 πράγματα και ξέρεις ότι κάτι έκανες. Δηλαδή, να σου πω πολύ απλά, όταν ήμουν υπουργός υγείας, άνοιξε ένα κέντρο υγείας σε ένα νησί. Είναι ένα μικρό πράγμα. Όταν είδα όμως πόσο σημασία είχε για τον τόπο εκεί, ή όταν το μεγάλο πρόβλημα, ας πούμε, της Ιθάκης, για να πω κάτι πάλι που το είχα ζήσει άμεσα, ήταν ότι δεν πήγαινε παιδίατρος. Και είχαν 3 χρόνια, είχε γίνει και κύριο θέμα στις ειδήσεις, δεν πήγαινε κανείς παιδίατρος. Όταν μπορέσαμε και περάσαμε μια ρύθμιση για τα νησιά και πήγε παιδίατρος, ήταν τέτοια ικανοποίηση και χαρά. Δηλαδή είναι στιγμές που νιώθεις χαρά και ικανοποίηση τελικά. Αυτό που βλέπω και νομίζω ότι δεν το έχουν πολλοί πολιτικοί, για να μην τους ισοπεδώσω όλους, νομίζω ότι είσαι από τις εξαιρέσεις. Έχεις ακόμη την παλιά λογική της πολιτικής να προσφέρω, να δώσω την ψυχή μου. Εμένα αυτή την αίσθηση μου έδωσες. Θα έλεγα ότι οι περισσότεροι είναι έτσι. Απλώς τι γίνεται. Νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολη η συγκυρία που περνάμε. Ο κόσμος είναι πολύ αυστηρός μαζί μας και δικαιολογημένα. Το πολιτικό σύστημα έχει κάνει λάθη και τα πληρώνει. Και επίσης υπάρχει και μια λογική ισοπαίδωσης. Δεν είναι όμως έτσι οι περισσότεροι. Είμαστε αυτοδημιούργητοι άνθρωποι, εργαζόμενοι. Εγώ δουλεύω από 17 χρονών. Πρέπει να σου πω ότι για να κάνω εκλογές πήρα δάνειο, για να βγάλω το φυλάδιό μου. Θέλω να πω, υπάρχει μια άποψη για τους πολιτικούς. Εντυπωσιακό είναι αυτό που λες. Ναι, μα έτσι είναι. Και οι περισσότεροι είναι έτσι. Και νομίζω ότι κάποια στιγμή πρέπει να σκεφτούμε και τι είδους πολιτικούς θέλουμε. Γιατί υπάρχει αυτή η ισοπαίδωση, ότι γιατί παίρνουν αποζημίωση, για το ένα το άλλο. Μα αλλιώς τότε πρέπει να πηγαίνουν μόνο άνθρωποι από τζάκια
Εγώ χαίρομαι που σε γνωρίσαμε λίγο καλύτερα. Πραγματικά με εντυπωσίασε αυτό που είπες, ότι πήρες δάνειο για να κάνεις την πορεία. Δεν νομίζω ότι είναι πολύ έτσι. Εγώ επιμένω ότι είσαι από τις εξαιρέσεις και χαίρομαι που σε γνωρίσαμε σήμερα λίγο καλύτερα. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς που ήσασταν σήμερα μαζί μας και γνωρίσαμε λίγο καλύτερα την κυρία Μαριλίζα Ξενογιαννακοπούλου. Κυρία με το κάπα κεφαλαίο θα το πω. Να είστε όλοι καλά. Ραντεβού στο επόμενο Σε Πρώτο Ενικός. Να είστε καλά. Γεια σας.